Güzel bir bizeğimiz akşamından yeniden iyi akşamlar değerli izleyiciler. Evet, bu akşam Kıbrıs meselesini tartışmak adına EDEK Başkanı Marinos Sizopoulos bizlerle olacak. Evet, dilerseniz sizlerle Mausa'ya gidip güzel bir gezi yaparak başlayalım programımıza. Mausa'nın o tarih kokan mekanlarında gezerek Cyprus Handmade Center'ı tanıyalım. Mausa surlar içinde her köşede tarih kokan bir eser, bir kalıntı görmekteyiz. Mausa'da her çağa ait, Kıbrıs'ı her fetheden ülkenin eserleri bulunuyor. Kültür kokan şehrimiz, Kıbrıs'ın özünü, Kıbrıs'ın çok kültürlülüğünü ve muhteşemliğini göstermektedir. Ve bu doğrultuda etrafındaki dükkanlar ve restoranlar hem Kıbrıs kültürü hem de çeşitliliği üzerine gelen ziyaretçilere hizmet vermektedirler. Cyprus Handmade Center'da bu Kıbrıs kültürü üzerine tasarlanmış bir mekan. Şenay ve Kutlu Eyüpoğlu çifti Kıbrıs'ta özellikle ahşap işlerini hem sergileyip hem de sunmaktadırlar. Cyprus Handmade Center bir fikir olarak kendimin oluşturduğu değilim. Kıbrıs kültürüne ait eşyası, yiyeceği, el işi hepsinin bir çatı altında nasıl toplanabilir fikrinden yola çıkarak Cyprus Handmade Center oluştu. Aşamalı bir çalışmayla başladık. Küçük bir mağazada başladık bu işe. Küçücük el işlerinin satışıyla başladık. Ana amacım benim burada tamamen kültürel el işlerinin ve eşyalarının ve yiyeceklerin bir arada olmasını sağlamaktı. Hiçbir zaman bu çatı altında ithal bir ürünün konup satılması değil, tamamen bizim kültürümüze ait yapılmış eşyaların satılmasıydı. Benim ilk başta girdiğim tamamen ahşap üzerineydi. Yani Kıbrıs'taki evlerde kullanılan sandık, seyfol, dolap, masa, sandalye, aklınıza gelebilecek tüm mobilya türü eşyaların alım ve satımıyla başladım. Alım satımı nasıl oldu? Alım derken restorasyon amacıyla eski, kullanılmak istenmeyen eşyalarla başladık. Onları alır satarken bir restorasyon oldu ve alır ve yaparken de bir yenisini yapma ihtiyacı doğdu. Çünkü aldığınız bir, örneğin bir seyfolun satışını yaptığınızda o sizin elinizde yok olur. Yani mağazanızda veyahut da sizde yok olur. Onu bir yere verirsiniz, o gider. Dolayısıyla alıp sattığım eşyaların birer kopyasını çıkartmaya. Kendi içinde oluştu bu fikir. Yani planlanmış bir şey değildi. Dolayısıyla o seyfolun yeni versiyonu, yeni ahşaptan yapılmış eski versiyonu çıktı. Geleceğin antikası diyelim ona. Dolayısıyla aynı ürünlerin bir tarafta eskisi varken bir tarafta da yenisi oluşmaya başladı. Dolayısıyla mağazam bu konuda biraz genişledi. Sonra talep üzerine böyle bir şey olunca insanların bayağı bir evlerinde eski, aileden kalma, işte kanepesidir, dolabıdır, sandığıdır, onun tamirini yapma ihtiyacı duydular. Hani güncel kullanabilmeleri açısından ve korunması açısından. Ben o eski eseri yeniden hayata döndürme aşamasını merak ediyorum. Evet. Nasıl bir süreç, nasıl bir ruh halinde o yapılıyor? Şimdi şöyle söyleyeyim. Biz bir kere çok itinayla yapmak durumundayız. Çünkü gelen ürün, örnek vereyim. Örneğin bir sandık gelir. Kişi size o sandığı getirir ve önce o sandığı kendi elinde öyle bir tutar ki size bırakmak için çok uzunca bir ikna süreciniz olur. Çünkü onun için bir değerdir, bir özeldir, manevi bir değeri vardır. Neneden kalmadır, belki büyük neneden kalmadır, belki anneden kalmadır. Onu bir şekilde hem ellemek istemez, hem bozmak istemez ama bir şekilde de güncel olarak kullanıma sokmak ister. Bunu, biz sanırım bunu aştık. Çünkü yaptığımız eşyalara gerçekten bir çocuğunuzu kreşe bırakırken öğretmene verdiğiniz o heyecan var ya, bize de eşyalar öyle bırakılır. Hatta kontrola da gelinir. Böyle bir şey ilk başlarda. Yani bizim için gerçekten o bittiği zaman ve yaptığınız zaman ve kişiye verdiğiniz zaman oradaki o huzur, o keyif
Mutlu olurlar. İşte, ha, demek ki olabiliyormuş. Ha, bozulmadı. Ha, ayağı aynıdır. Ha, tahtası değişmeden oldu falan gibi böyle şeyle. Güzel bir olaydır. Yani manevi yönde ben tatmin oluyorum açıkçası. Müşterilerimiz de özeldir. Yani bu iş, bu eşyalara veyahut da bu manevi değerlere özen gösteren insanlardır genelde. Yani gidip bir mağazadan aman bunu alayım da gideyim gibi değil. Yani şu ana kadar bile müşterilerim hep öyledir. Yani muhakkak gelirler, almak istediği eşyayı 3-5 kere gelip ziyaret eder ve sonra gelir alır. Yani çok azdır diyebilirim, dükkandan gelip bir sandık alacaksa onu kendine önce benimsemesi lazım. İşte acaba böyle mi, evimin hangi köşesini kullanayım? Gider gelir. Biz bunlarla yani hep böyle müşterilerimizle bir neredeyse arkadaş oluruz diyebilirim. Yani öyle bir bağlantımız var. Bir de bu eşyaların manevi yönü yüksek, manevi yönü pahalı ama maddi yönü de pahalı, değerli şeyler. Pahalı, evet. Manevi yönünden restorasyon da pahalı. Yani hakikaten çünkü çok özen gösterilerek yapılması lazım. Yani bunu bir ustamız var diyebilirim. Yanında belki bir kalifiye elemandan ama bir eşyayı kesinlikle o usta yapar. Yani bunu sizin daha kalifiye elemana yaptırabileceğiniz bir şey değil. Çok özen isteyen bir şeydir. Çok dikkat isteyen bir şeydir. Ve dolayısıyla çok pahalı, yani ucuz bir restorasyonumuz yoktur. Onu da söyleyeyim, yani biraz pahalıdır. Fakat orijinaline birebir yakın yapmaya çalışıyoruz. Önemli olan da budur. Bu ahşap ürünleri dışında başka küçük küçük neler sunuluyor dükkanınızda? Kıbrıs'a özgü, aklınıza gelebilecek her türlü el işi ürünlerimiz var. Lefkara işimiz var. Lefkara'nın kendi içinde çeşitli ürünleri var. Bunun yanında ipek kozası ürünlerimiz var, dokuma ürünlerimiz var. Gene böyle hepsinin bir arada sele sepetin, lefkaranın birlikte çalışılmış hediyelik eşyalarımız var. Bu ürünlerin tümünü diyebilirim ki evlerinde yapan ev hanımlarından tedarik ediyorum. Burada amaçladığım gelen turistlere böyle daha küçük ürünlerin, kültürel ürünlerin satışını yapmak. Ancak bu şekle inan. Bir de bunları evinde yapıp da biriktiren bayanlara ek bir gelir amacıyla bu işe girdik. Benim adım Feride Demir. Mausa'da doğup büyüdüm. Ailem Kaleburnuludur. Daha çok mesela ailemden de bir şeyler görerek, işte annemden, nenelerimden daha çok mesela dokumalar falan görürdüm, duyardım. İpekçilikle ipek böceği beslerlerdi köylerde falan. Onlara çok merak salarak bu işe 7-8 yıldır bayağı çabalarımla bir şeyler kendimden katarak veya bir yerlere giderek öğrenerek daha da kendimi geliştirdim. Şu anda hem yapıyorum, hem öğretiyorum, hem satış yerlerim var. Bu şekilde devam ediyorum. Kültürümüz ölmesin, daha ileriye götürmek için işte daha çok çocuklarıma maddi manevi miras olarak bunları bırakmayı düşünüyorum. İnşallah onlar da benim gibi alıcı olurlar. İki tane kızım var. İnşallah onlara da bunları kazandırıp daha ileriye götürmek için çabamız var. Peki kabaklarla uğraşıyorsunuz. Evet. Bir kabağın çalışılması ve tamamen bir eser haline gelmesi ne kadar zamanınızı alıyor? Şimdi küçük bir kabak çalışması yaparsak bir gün içerisinde bitirebiliriz. Ama bir büyük bir kabak çalışması yaklaşık bir herhalde bir 8 gün hiç tabii başka bir işle uğraşmamak şartıyla 8 günde bitirebiliriz. Çok emek gerektiriyor o zaman. Tabii ki, tabii ki. Yani bir gün dediğim bir kabak da bitmesi için tamamen hiçbir şey yapılmadan, yani bir şeyler arada yapılacaksa o yüzden 2 güne aksayabilir veya 3 güne aksayabilir bir kabağımız. Neler var? Hangi macunlar var? Macunlarda da şöyle bir şey, her ürünü kendi zamanında yapıp satmaya çalışıyorum. Orada tamamen ticari yönde değil, tanıtım amaçlı.
Örneğin işte pergamot macununu gördünüz, turunç macununu gördünüz, alıç reçelini gördünüz, kabak macununu gördünüz. Şu anda işte karpuz macunumuz bu dönemde yapılan. Onları da kendim yapıyorum. Amacım da işte bu mutfağı severim. Yani bu ürünün yanında dinlenebildiğim yerlerden birisidir mutfak. Dolayısıyla hani başka ürünler yapıp da boşa zaman yerine bir değerlendirme dedim. Dolayısıyla yaptığım ürünler de fazlaca olduğu için burada mağazada tanıtmaya çalışıyorum. Bazen gelen turistlere açıp ikram da edebilirim. Bilmedikleri bir ürün olduğu için almakta çekinirler. Tabii. Bir de o şeyimiz var. Denettirmeye çalışıyorum. Arkadaşlarıma satıyorum. Böyle macunla ilgili mağazamızın içeriği de bu. Yiyecek sektöründen de böyle adım atmış olduk. Για τις εισηγήσεις και ιδέες σας το τηλέφωνο μας είναι 22 86 23 48 και το ηλεκτρονικό μας ταχυδρομείο biz@cypc.com.cy. Biz Eniz programı için irtibat telefon 00357 22 86 23 48. Elektronik posta biz@cypc.com.cy. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Στη σημερινή εκπομπή φιλοξενούμε τον πρόεδρο της ΕΔΕΚ, κύριο Μαρίνο Σιζόπουλο, με τον οποίο θα συζητήσουμε τον Κυπριακό. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή μας. Καλησπέρα Χριστόδουλε, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Να είστε καλά. Είναι και η πρώτη μας εκπομπή στα νέα σας καθήκοντα. Να ευχηθώ το καλύτερο. Νομίζω ότι είναι και η πρώτη εκπομπή, η πρώτη παρουσία μου μάλλον στην εκπομπή σας. Είναι με ιδιαίτερη χαρά που σας καλωσορίζουμε τότε. Σας ευχαριστώ πολύ. Πώς θα σχολιάζετε, ένα γενικό σχόλιο, να ξεκινήσουμε αυτό, τις μέχρι τώρα εξελίξεις. Δυστυχώς θα πρέπει να τονίσω ότι δεν υπάρχει ιδιαίτερη ενημέρωση στις λεπτομέρειες των όσων έχουν συζητηθεί το τελευταίο χρονικό διάστημα. Έτσι μπορώ να πω ότι η ενημέρωση που έχουμε είναι αυτή που υπήρξε από τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας στις 8 περασμένου Σεπτεμβρίου και ό,τι από τα μέσα ενημέρωσης και από διάφορες πηγές φτάνουν κοντά μας ως πληροφόρηση. Θα πρέπει να έχουμε μια συγκρατημένη αισιοδοξία. Γιατί φαίνεται πως υπάρχουν μεν κάποιες συγκλήσεις σε κάποια επιμέρους ζητήματα, τα οποία όμως δεν αφορούν τον ουσιαστικό πυρήνα του προβλήματος. Ως εκ τούτου λοιπόν θα πρέπει να περιμένουμε, να δούμε ακριβώς μέχρι πού θα φτάσει η σύγκληση των απόψεων. Εν πάση περιπτώσει όμως αυτό που μπορώ να πω σε αυτή τη φάση είναι ότι το τελευταίο χρονικό διάστημα ο ηγέτης των Τουρκοκυπρίων παρουσιάζει μια σκλήρυση των θέσεων του, προβάλλοντας κάποιες πάγιες διαχρονικές θέσεις, κυρίως της Τουρκίας, που εκτιμώ ότι δεν μπορούν να οδηγήσουν σε μια βιώσιμη λύση σε περίπτωση που αυτές είτε γίνουν αποδεκτές, είτε που θα βοηθήσουν ενδεχομένως να υπάρχει μια περαιτέρω σύγκληση. Υπάρχει η άποψη, αν θέλετε, το αντιπιχείρημα που λέει ότι αυτά που λέει ο κ. Ακκιντζή τώρα είναι αυτά που ήδη έχουν συμφωνηθεί κατά χρονικά διαστήματα και μάλιστα από αυτά είναι και κάποια μέσα στα ψηφίσματα των ΗΠΑ. Θα πρέπει να τονίσουμε ότι τα όσα υποτίθεται συμφωνήθησαν στο παρελθόν θεωρούνται ως μη αποδεκτά από τη στιγμή που στο δημοψήφισμα του 2004 δεν έγιναν αυτά αποδεκτά. Εκείνο το οποίο θα πρέπει να ξεκαθαρίσουμε είναι τι μοντέλο κράτους θέλουμε να οικοδομήσουμε. Θέλουμε να οικοδομήσουμε ένα κράτος ομοσπονδία στην οποία όλοι οι πολίτες ανεξάρτητα από την εθνική ή τη θρησκευτική τους προέλευση να έχουν τα ίδια δικαιώματα πολιτικά και ανθρώπινα σε ολόκληρη την Κυπριακή επικράτεια. Θέλουμε ένα κράτος το οποίο να διασφαλίζει χωρίς παρεκκλήσεις και ακροτηριασμούς το ευρωπαϊκό κεκτημένο σε ολόκληρη την Κύπρο. Θέλουμε ένα κράτος το οποίο να δημιουργεί τις συνθήκες της αγαστής συνεργασίας και της ειρηνικής συμβίωσης όλων των νόμιμων κατοίκων, Ελληνοκυπρίων, Τουρκοκυπρίων και όλων των υπολείπων που θα διαμορφώνουν από κοινού το κοινό μας μέλλον. Ή θέλουμε ένα πολιτιακό μοντέλο το οποίο θα είναι συνομοσπονδία, η οποία θα εδράζεται σε μια μορφή γεωγραφικού διαχωρισμού
στη βάση εθνοτικής ή θρησκευτικής προέλευσης, που στην ουσία θα αναπαραγάγει ενδεχομένως συγκρούσεις, αδιέξοδα με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Εάν λοιπόν η επιθυμία μας είναι το πρώτο μοντέλο, θεωρώ ότι οι συζητήσεις γίνονται προς λαθασμένη κατεύθυνση. Ναι, αλλά είναι και αυτό που τι μπορεί να πραγματοποιηθεί ή τι μπορεί να υλοποιηθεί καλύτερα από αυτά τα δύο που, από αυτά τα δύο που έχετε ήδη περιγράψει. Κάποιοι υποστηρίζουν και όλοι λένε ότι ναι, το ιδανικό είναι αυτό, το πρώτο που έχετε αναφέρει, αλλά από την άλλη έχει καταντήσει πλέον ουτοπία να το ζητούμε και να το απαιτούμε, ενώ το άλλο υπάρχει περίπτωση κάποια στιγμή με αμοιβές υποχωρήσεις να υλοποιηθεί. Το πρώτο μοντέλο είναι αυτό που διασφαλίζει τα συμφέροντα του κυπριακού λαού, ανεξάρτητα της θρησκευτικής και της εθνικής σου προέλευσης. Το δεύτερο είναι αυτό που διασφαλίζει τους πάγιους γεωστρατηγικούς και επεκτατικούς στόχους της Τουρκίας. Το ζητούμενο είναι ποιον από τα δύο θέλουμε να διασφαλίσουμε. Εάν θέλουμε να διασφαλίσουμε τα συμφέροντα του κυπριακού λαού, τότε πρέπει να αγωνιστούμε για ένα κράτος, για ένα λαό, για μια δημοκρατική λύση. Είναι... Ως εκ τούτου, εμείς ως ΕΔΕΚ απορρίπτουμε το δεύτερο μοντέλο της Συνοσπονδίας, γιατί όπως πολύ καλά και παραστατικά από το 1965 είχε δηλώσει ο τότε μεσολαβητής του ΟΗΕ, Κάλο Πλάζα, στην έκθεση του, όταν η Τουρκία πρόβαλε αυτές τις απαιτήσεις και αυτά που κυρίως σήμερα βρίσκονται στο τραπέζι για συζήτηση, είχε δηλώσει κατά τρόπο ξεκάθαρο και φαντικό ότι η αποδοχή αυτών των προτάσεων όχι μόνο δεν θα οδηγήσει σε λύση, αλλά θα οδηγήσει σε διάλυση ενός κράτους. Και την ίδια στιγμή ο γεωγραφικός διαχωρισμός περιουσιών και ανθρώπων στη βάση εθνοτικής ή θρησκευτικής προέλευσης θα κάνει η αναπαραγωγή των προβλημάτων και των συγκρούσεων, δεν θα οδηγήσει σε αρμονική και αγαστή συμβίωση και πολύ φοβούμε ότι τα προβλήματα που θα προκύψουν στο μέλλον θα είναι πολύ μεγαλύτερα από τα σημερινά. Αυτό φυσικά στην πορεία του χρόνου το έχουν επιβεβαιώσει και πάρα πολλοί άλλοι, μεταξύ των οποίων και ένας από τους στενούς συνεργάτες του Αλεξάντερ Ντάουνερ. Κύριε Πρόεδρε, όλα αυτά τα χρόνια, από το 1974 και μετά, η ΕΔΕΚ, στο μοντέλο λύσης του Κυπριακού, δεν ήταν τόσο ξεκαθαρή ενάντια στην Ομοσπονδία. Κρατούσε λίγες ίσες αποστάσεις, παρακολουθώντας κάποιους αυτήν την πορεία. Μετά την εκλογή σας, αυτό πράγμα το ξεκαθαρίσατε. Να το πούμε έτσι ομά. Γιατί το κάνατε τώρα? Μήπως, μια ερώτηση γενική αν θέλετε, θέλετε να στεγάσετε κάποιους στο κόμμα σας οι οποίοι ήδη δεν έχουν, που είναι αντιδραστικοί, που είναι ενάντια στην Ομοσπονδία κτλ. Καταρχήν δεν έχουμε απορρίψει την έννοια της Ομοσπονδίας. Έχουμε απορρίψει τη Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία. Το μισοσκέλος, που είναι όμως και το βασικό. Όχι. Η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία δεν είναι ομοσπονδία πολιτών η οποία να διασφαλίζει τα πολιτικά και τα ανθρώπινα δικαιώματα όλων των νόμιμων κατοίκων της Κύπρου. Η Διζωνική Δικοινοτική Ομοσπονδία είναι ομοσπονδία κρατών, που σημαίνει συνομοσπονδία. Είναι κάτι εντελώς διαφορετικό. Ναι, ξέρετε, γι' αυτό όμως, και η απλή... που θα διακόπτω εδώ, έχω φιλοξενήσει όλους τους και βουλευτές και αρχηγούς κομμάτων. Ο καθένας δίνει τη δική του ερμηνεία, όπως το βολεύει στο θέμα της Ομοσπονδίας. Εγώ δεν θα πω τη δική μου την ερμηνεία. Εγώ θα πω ποια ήταν η ερμηνεία του Γκάλου Πλάζα. Θα πω ποια ήταν η ερμηνεία του Στίβεν Μπέρκ, του συνεργάτη του κ. Ντάουνερ. Θα πω ποια ήταν η ερμηνεία του Μιχαλάκη Τριανταφυλλίδη, του αείμνηστου πρώην Γενικού Εισαγγελέα της Δημοκρατίας. Θα πω ποια είναι η ερμηνεία έγκριτων συνταγματολόγων, μεταξύ των οποίων και ο καθηγητής συνταγματικού δικαίου του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, ο Σαράντης Ορφανουδάκης και πάρα πολλών άλλων. Και λέω, εάν το ζητούμενο είναι η Ομοσπονδία, γιατί πρέπει να εφεύρουμε εμείς ένα νέο ομοσπονδιακό μοντέλο? Δόξα σου Θεός, υπάρχουν στον κόσμο διάφορα ομοσπονδιακά μοντέλα τα οποία στην πορεία του χρόνου έχουν επιβεβαιώσει την ορθότητά τους, τη λειτουργικότητά τους και την αποτελεσματικότητα. Που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε το ομοσπονδιακό μοντέλο της Αυστραλίας, της Γερμανίας, του Καναδά, ακόμα και των Ηνωμένων Πολιτειών σε κάποιες περιπτώσεις. Γιατί πρέπει να εφεύρουμε ένα νέο ομοσπονδιακό μοντέλο που δεν είναι ομοσπονδία? Να υπενθυμίσω ότι αυτό που σήμερα επιχειρείται να εφαρμοστεί στην Κύπρο είναι ένα πολιτιακό μοντέλο νατοικής έμπνευσης, σχεδιασμού και προώθησης. Παρόμοιο μοντέλο εφαρμόστηκε στη Βοσνία-Ερζεγοβίνη από το ΝΑΤΟ. Τι είναι η Βοσνία-Ερζεγοβίνη? Διζωνική, τρικοινοτική
Ομοσπονδία. Περίπου 17 χρόνια μετά την εφαρμογή, πού βρισκόμαστε? Τα αποτελέσματα είναι τραγικά. Το πρώτο είναι ότι τα τελευταία 7 χρόνια αυτό το κράτος δεν μπορεί να πάρει απόφαση, γιατί το Προεδρικό Συμβούλιο, που αποτελείται από ένα εκπρόσωπο κάθε κοινότητας, δεν μπορεί να πάρει ομόφωνες αποφάσεις. Ποιος κυβερνά? Ο εκπρόσωπος που έχει ορίσει το ΝΑΤΟ. Δεύτερο, τα τελευταία 5 χρόνια έχουν εγκαταλείψει τη χώρα περίπου το 25% του πληθυσμού. Γιατί φοβούνται ότι η δυσχέρεια και η δυσκολία λειτουργίας του κράτους ενέχει κινδύνους να γίνει αναπαραγωγή αιματηρών συγκρούσεων. Και ο καθένας, για να μπορέσει να διασφαλίσει την ζωή τη δική του και της οικογένειας του, την καταλείπει τη χώρα. Το τρίτο, τα τελευταία χρόνια σταδιακά η σερβική ζώνη αρχίζει να αποσχίζεται και να προσχωρεί προς τη Σερβία. Ενώ η δεύτερη ζώνη, που είναι οι Κροάτες και οι Βόσνοι Μουσουλμάνοι, αντιμετωπίζουν σοβαρά προβλήματα. Και το χειρότερο απ' όλα είναι το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή η Βοσνία-Ερζεγοβίνη είναι η πιο φτωχή χώρα της Ευρώπης. Το κατακεφαλή εισόδημα είναι 4.000 ευρώ τον χρόνο. Άρα και όσοι υποστηρίζουν ότι με μια λύση της διζωνικής δικαιωματικής ομοσπονδίας στην Κύπρο θα υπάρχει παχτολός χρημάτων, θα υπάρχει οικονομική ανάκαμψη και όλοι θα γίνουμε πλούσιοι, απλά μας εξαπατούν. Μια τέτοια μορφή λύσης όχι μόνο δεν θα συμβεί αυτό το οποίο λένε, αλλά θα φτωχοποιήσει ακόμα περισσότερο τον κυπριακό λαό. Θα μας οδηγήσει στη φτώχεια, στην ανέχεια και στην εξαθλίωση. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Να πάρουμε έτσι τα θέματα λίγο έτσι πιο αναλυτικά, θέλετε, έτσι επιτροχάδι, γιατί είναι και ο χρόνος μας περιορισμένος δυστυχώς. Αυτό που συζητείται αυτή τη στιγμή στο Τραπέζι των Διαπραγματεύσεων είναι το περιουσιακό. Ίσως ένα από τα μεγαλύτερα εμπόδια μαζί με το εδαφικό και τη διακυβέρνηση. Με αυτά που ακούγονται ή με αυτά που εσείς σίγουρα οι αρχηγοί των κομμάτων, τα κόμματα τα οποία παίρνουν μέρος στο Εθνικό Συμβούλιο, σίγουρα γνωρίζουν περισσότερο από όλους εμάς τους υπόλοιπους. Το αφιβάλλω αυτό. Αυτό δεν το ξέρετε μόνο εσείς. Εμείς δυστυχώς δεν μπορούμε να το ξέρουμε αυτό. Είναι το επιβιώσουμε να το διαψεύσουμε. Το σίγουρο είναι ότι έχουν ακουστεί διάφορα. Και υπάρχουν διάφορα δεδομένα. Με όλα αυτά που ακούμε για το περιουσιακό. Στάζομαι στο περιουσιακό γιατί είναι από τα μεγαλύτερα εμπόδια και είναι το θέμα που συζητιέται αυτή τη στιγμή. Ποια είναι η θέση τη ΕΔΕΚ, γιατί μιλήσαν για ανταλλαγές περιουσιών. Κάποια στιγμή, αν και εφόσον δεν τα βρίσκουν, θα συσταθεί μια επιτροπή κοινή αποδοχής κτλ. Καταρχήν, η θέση ΔΕΚ είναι απλή και ξεκάθαρη. Γιατί όσο πιο απλές είναι οι θέσεις, τόσο πιο κατανοητές γίνονται και τόσο πιο λειτουργικές. Οι πολύπλοκες και πολυδέδαλες διαδικασίες πάντα οδηγούν σε προβλήματα και σε αδιέξοδα. Δικαίωμα στις περιουσίες έχουν μόνο οι νόμιμοι ιδιοκτήτες, Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι. Ανεξάρτητα αν κάποιοι από αυτούς είναι και χρήστες. Εκείνο που κατοχυρώνεται είναι το δικαίωμα τους στην περιουσία τους. Από εκεί και πέρα, ο κάθε ιδιοκτήτης έχει το δικαίωμα αυτή την περιουσία να την αξιοποιήσει όπως ο ίδιος θέλει. Είτε με ανταλλαγή, είτε με πώληση, είτε με αποκατάσταση, είτε και να την αφήσει όπως είναι. Εκεί που χρειάζεται να γίνει κάτι, είναι ακριβώς μία επιτροπή η οποία, αν θέλετε, να μπορεί να υποβοηθήσει τις διάφορες διαβουλεύσεις που θα γίνουν μεταξύ των ενδιαφερομένων για να βρεθεί ενδεχομένως η καλύτερη δυνατή λύση, ως συμβιβαστική λύση. Αυτό που δυστυχώς έχει συμφωνηθεί με την παραχώρηση δικαιώματος επί των περιουσιών σε χρήστες, και σε αυτή την περίπτωση κυρίως είναι οι έπικοι, αντιλαμβάνεστε ότι δημιουργούνται τεράστιες περιπλοκές. Νομιμοποίησης επικισμού, νομιμοποίησης παραμονής στην Κύπρο, μεγάλο μέρος των ελληνοκυπριακών περιουσιών με τα όσα θα καθοριστούν θα βρίσκεται ο έπικος σφετεριστής της εξουσίας, που είναι παράνομος στην Κύπρο, ως ο αρχικός και ο πρώτος δικαιούχος για το τι θα γίνει. Αυτό λοιπόν αποτελεί μια μορφή στρέβλωσης της διαδικασίας και πολύ περισσότερο βρίσκεται σε αντίφαση με το διεθνές δίκαιο και τις διεθνείς συνθήκες. Πού θα οδηγήσει αυτή η κατάσταση? Το πιθανότερο σε δικαστικές διαδικασίες, οι οποίες πια θα κρατήσουν μεγάλο χρονικό διάστημα, θα δημιουργούν συνέχεια περιπλοκές, θα δημιουργούν συνέχεια αμφισβητήσεις και στο τέλος θα υπονομεύσουν τη λειτουργικότητα μιας λύσης. Άρα στην ουσία αυτό το οποίο οι δύο ηγέτες έχουν αποδεχτεί
όπως το ανακοίνωσε ο κ. Ντάουνερ, αλλά και μέσα από την κατηγοριοποίηση των περιουσιών και τα κριτήρια που θα τεθούν, όχι μόνο δεν οδηγούν σε λύση, αλλά θα οδηγήσουν αυτό το πρόβλημα σε αδιέξοδο. Συμφωνεί ΕΔΕΚ ότι ένας μικρός αριθμός επίκων, για ανθρωπιστικούς λόγους, αν θέλετε, θα μείνει στην Κύπρο? Το έχουμε ξεκαθαρίσει από την πρώτη στιγμή. Ότι με τη λύση όμως, όχι πριν από τη λύση. Όταν θα συμφωνηθεί η λύση. Ναι, αλλά εμείς ήδη αυτή τη στιγμή, με αυτά τα οποία συζητούμε, ήδη είμαστε έτοιμοι εκ προημίου να νομιμοποιήσουμε πέραν των 120.000 επίκων. Όχι, αυτό που θα γίνει και που λένε τουλάχιστον και που διαβεβαιώνουν είναι ότι θα είναι συνολική απόφαση. Δεν είναι ξεχωριστών κεφάλαιων ΕΠΗ και ξεχωριστών των περιουσιακών. Δηλαδή, όταν θα έρθει ενώπιον του λαού, α το πω έτσι, στο τέλος της ημέρας, θα αποφασίσει αφού ενημερωθεί, γιατί είναι ένα τεράστιο κεφάλαιο και αυτό να ενημερωθεί σωστά. Πάνω σε όλα. Χριστόδουλε, υπάρχει... μέσα από τη διαδικασία της παραχώρησης δικαιώματος της περιουσίας αλλά και από άλλες διαδικασίες που έχουν υποτίθεται συμφωνηθεί, αυτό που είναι σίγουρο είναι ότι εκ προημίου, πέραν των 120.000 από τους έπικους νομιμοποιούνται. Πέραν από τη δήλωση του κ. Ακιντζή ότι όλοι οι έπικοι είναι επίκοοι του τουρκοκυπριακού σε εισαγωγικά συνιστώντος τμήματος, άρα δεν φεύγει κανένας. Είναι γεγονός ότι με τη λύση. Αφού προκύψει η λύση, θα πρέπει να εξεταστούν ένας αριθμός περιπτώσεων που εμπίπτουν σε ανθρωπιστικά κριτήρια. Και εκεί ναι, είμαστε έτοιμοι να τα συζητήσουμε και εκεί όπου υπάρχει λόγος και ανάγκη, ναι, θα το αποδεχτούμε. Τέθηκε κάποιες φορές ότι αυτός ο αριθμός μιλάμε για 45 με 50 χιλιάδες. Κανένας δεν μπορεί να ξέρει. Ο αριθμός αυτός μπορεί να είναι 45, μπορεί να είναι 5, μπορεί να είναι 10. Το θέμα είναι ποια είναι τα ανθρωπιστικά κριτήρια. Ένα τεθούσι. Ακριβώς. Άρα λοιπόν, αν δεν τεθούν τα ανθρωπιστικά κριτήρια, δεν μπορεί κανένας να γνωρίζει ποιος είναι ο αριθμός. Και αυτό που θα πρέπει να γνωρίζουμε είναι ότι δεν μπορούμε και δεν πρέπει οι Τουρκοκύπροι να είναι μειοψηφία. Αυτό πρέπει να συνειδητοποιήσουμε. Άλλον οι επικοί και άλλον οι Τουρκοκύπροι. Οι Τουρκοκύπροι είναι τμήμα του κυπριακού λαού. Οι επικοί δεν είναι τμήμα του κυπριακού λαού. Η ΕΔΕΚ είναι υπέρ της επαναπροσέγγισης. Αναμφίβολα. Γιατί τη σωστή επαναπροσέγγιση. Γιατί δεν έχουμε δει μέχρι τώρα καμία εκδήλωση. Α, πάρουμε τα τελείως τα απλά. Επαναπροσέγγιση. Να στείλει, αν θέλετε, κάποια. Να στείλετε τα δικά σας μηνύματα μέσα από μια εκδήλωση. Ήδη, για παράδειγμα, η νέα ηγεσία του κόμματος άρχισε και κάνει βήματα προς αυτή την κατεύθυνση. Δεν χαίρεστε όμως ότι στο παρελθόν δεν είχα γίνει κάτι τέτοιο. Έγιναν και λάθη και παραλήψεις. Ναι. Υπήρξαν και λάθη και παραλήψεις. Επαναπαυτήκαμε σε κάποιες σωστές θέσεις. Τις οποίες όμως δεν τις προωθήσαμε στο βαθμό που θα έπρεπε και δεν, ομολογώ, αναπτύξαμε εκείνες τις σχέσεις με Τουρκοκύπριους και τουρκοκυπριακές οργανώσεις. Ήδη το κόμμα αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε μια τέτοια διαδικασία. Να υπενθυμίσω ότι η ΕΔΕΚ είχε πρωτοστατήσει για να γίνει η εκδήλωση στο Λίδρα Πάλας για τον Κοράγη και για τη Σενέλ. Θα πω επίσης ότι ξεκίνησε μια διαδικασία επαφών με τουρκοκυπριακές οργανώσεις. Και την ίδια στιγμή έχουμε ζητήσει ακριβώς να υπάρξει και μία αλλαγή του τρόπου με τον οποίο μέχρι σήμερα γινόντουσαν οι συναντήσεις ελληνοκυπριακών και τουρκοκυπριακών κομμάτων. Γιατί 26 χρόνια μετά την πρώτη συνάντηση, ουσιαστικά αυτό που έχουμε διαπιστώσει είναι ότι δεν υπήρξε ουσιαστική πρόοδος και ουσιαστική συμβολή. Έχουμε προβλήματα εδώ. Θα τα ξεπεράσουμε. Επίσης θέλω με αυτή την ευκαιρία, και είναι η πρώτη φορά που ανακοινώνεται, ήδη σήμερα το πρωί. Σε δημοσιογραφική διάσκεψη το έχω αναφέρει. Στις 26 Νοεμβρίου θα γίνει τελετή απονομής για το 2014 του βραβείου Δώρου Λοΐζου από την ΕΔΕΚ. Φέτος ο τιμόμενος είναι ο τουρκοκύπριος δημοσιογράφος Σενέρ Λεβέντ. Βλέπετε λοιπόν... Καλύτερα αργά παρά ποτέ τότε, λέει κάποιος. Δεν θα διαφωνήσω, Χριστόδουλε. Βλέπετε ότι η νέα ηγεσία της ΕΔΕΚ λειτουργεί πια με έναν εντελώς διαφορετικό τρόπο. Και σε αυτό το σημείο θέλουμε ό,τι ενδεχομένως κενά υπήρξαν στο παρελθόν να τα καλύψουμε, αλλά να τα καλύψουμε σωστά και ουσιαστικά. Όχι βεβαιασμένα και όχι για σκοπούς εντυπώσεων, αλλά για σκοπούς ουσίας. Και αυτό που θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε είναι ότι Ελληνοκύπροι και Τουρκοκύπροι, Λατίνοι, Αρμένοι, Μαρονίτες, Ευρωπαίοι πολίτες που σήμερα θα εγκαταστούν στην Κύπρο. Θα πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι το μέλλον μας στηρίζεται πάνω σε συγκεκριμένους πυλώνες. Ένας πυλώνας είναι η δημοκρατική λειτουργία του κράτους, στο πλαίσιο του ένα κράτος, ένας λαός, μια δημοκρατική λύση και επίσης της διασφάλισης ισότιμης
απόλαυσης όλων των πολιτικών και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Μας. Μας έχουμε απομείνει 3-4 λεπτά και θα θέσω ένα ερώτημα το οποίο θα το θέτω σε όλους σας. Είστε υπέρ ή κατά των αυστηρών χρονοδιαγραμμάτων? Να συνεχίσω τη σκέψη μου. Σαφώς είμαστε και εναντίον των αυστηρών χρονοδιαγραμμάτων, αλλά και εναντίον της ανεξέλεκτης παράτασης του χρόνου. Ωραία. Θα πρέπει να υπάρχει ουσιαστική, στο πλαίσιο μιας λογικής πορείας των διαπραγματεύσεων, κατάληξη. Και το κοινό αποδεκτό είναι ότι είτε με δυσκολίες και με εμπόδια, αυτή τη στιγμή είναι στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων. Φαίνεται ότι προχωρούσε σε κάποια κεφάλαια. Μάλιστα, από κυβερνητικής πλευράς ακούσαμε ότι δεν αποκλείεται Μάρτιν, Φλεβάριν, κάπου εκεί πέρα, να υπάρξουν και δημοψηφίσματα. Και το ερώτημα μπαίνει ως εξής τώρα. Αν μετά τον Γενάρη μπαίνουμε σε μια προεκλογική περίοδο, είτε το θέλουμε είτε όχι, εν ώψη βουλευτικών εκλογών μπαίνουμε σε... υπάρχει το κίνδυνος να τα κόμματα ή υποψήφια, θέλετε καλύτερα, να μην πω ότι θέσει των κομμάτων αυτά, αλλά οι υποψήφοι, να βάλουν σε δεύτερη μοίρα την πορεία του Κυπριακού και θα αρχίσουν εκεί τις συγκρούσεις πολλές φορές εικονικά σε μια προσπάθεια να εκλεγούν. Πόσες φορές υπήρξε αναστολή διαπραγματεύσεων στον Κυπριακό λόγω εκλογών στα κατεχόμενα ή στην Τουρκία? Πολλές. Αλλά ποτέ δεν είμαστε και τόσο προχωρημένες οι διαπραγματεύσεις όπως λένε τώρα. Σε πολλές περιπτώσεις. Πόσες φορές υπήρξε η αντίστοιχη τακτική όταν είχαμε εκλογές στην Κυπριακή Δημοκρατία? Ποτέ. Ακόμα και εδώ υπάρχει μια δυσμενής διάκριση. Γιατί? Τα υπονοούμενα τα αφήνω για τους υπόλοιπους να τα κρίνουν. Ναι, αλλά δεν συμφωνείτε ότι υπάρχει το ρίσκο εκεί που... Αν οδεύουμε καλά, λέω. Πάζω ένα υποθετικό ερώτημα για να μην παρεξηγηθώ. Εκεί που οδεύουμε καλά, λόγω των εκλογών να κάνει κοιλιά, ας το πω, χρησιμοποιήσω αυτή τη λέξη, η όλη προσπάθεια επίλυσης του Κυπριακού. Ας δώσουμε μια μερική περίοδο αναστολής. Μέχρι να ολοκληρωθούν οι εκλογές διαδικασίες. Όπως δόθηκε κατ' επανάληψη, ενώ σε εκλογό στην Τουρκία είστε κατεχόμενα. Ξέρετε, γιατί αυτό το ερώτημα που τίθεται είναι ότι υπάρχει άποψη ότι πολλά κόμματα, ο λόγος ύπαρξής τους είναι το Κυπριακό. Σε μια επίλυση του Κυπριακού δεν θα υπάρχουν και λόγοι να υπάρχουν. Αυτό δεν αφορά την ΕΔΕΚ. Αντίθετα, γενικά κάνω το ναι, λέω. Αντίθετα, η ΕΔΕΚ σε περίπτωση επίλυσης του Κυπριακού όχι μόνο θα είναι ένα κόμμα που η παρουσία του θα είναι αναγκαία και απαραίτητη, αλλά θα έχει να διαδραματίσει ένα ακόμα μεγαλύτερο ρόλο. Γιατί θα μπορέσει να αναδείξει σε μεγαλύτερο βαθμό τη σοσιαλιστική της ιδεολογία και φυσιογνωμία. Και κυρίως την οικονομική και την κοινωνική πολιτική. Που αυτή αγγίζει όλα τα στρώματα του Κυπριακού λαού, κυρίως τους μη προνομιούχους, ανεξάρτητα αν είναι Ελληνοκύπριοι, Τουρκοκύπριοι ή οτιδήποτε. Άρα λοιπόν η ΕΔΕΚ είναι ένα κόμμα το οποίο επιθυμεί το συντομότερο δυνατόν τη λύση. Η διαφορά ποια είναι? Η ΕΔΕΚ δεν επιθυμεί οποιαδήποτε λύση. Και πολύ περισσότερο δεν επιθυμεί μια λύση που θα αποτελεί ουσιαστικά διάλυση της κομμάτων που θέλουν την οποιαδήποτε λύση, πιστεύετε? Αυτό δεν το γνωρίζω. Αλλά σίγουρα υπάρχουν κόμματα που με αυτά τα οποία ουσιαστικά υποστηρίζουν ως περιεχόμενο λύσης, στην ουσία οδηγούν όχι στη λύση, αλλά στη διάλυση της Κυπριακής Δημοκρατίας. Σίγουρα είστε υπέρ ή κατά η οποιαδήποτε λύση να τεθεί ενώπιον του λαού σε ένα δημοψήφισμα? Είμαι υπέρ του να τεθεί σε δημοψήφισμα, αλλά με συμμετοχή των Κυπρίων πολιτών και όχι των υπήκων. Και θεωρώ ότι ήταν τραγικό λάθος το γεγονός ότι το 2004 επιτράπηκε οι έπικοι να αποφασίσουν και να συμμετάσχουν σε ένα δημοψήφισμα που αφορά τον Κυπριακό και αφορά τον Κυπριακό λαό. Σίγουρα όμως. Τους έπικους δεν τους θεωρώ τμήμα του Κυπριακού λαού. Ναι, αλλά έτσι αλλιώς για να υλοποιηθεί η οποιαδήποτε λύση πρέπει να περάσει το δημοψήφισμα, πρέπει να περάσει και από τις δύο πλευρές. Γιατί να περάσει από τις δύο πλευρές? Γιατί είμαστε δύο διαφορετικοί λαοί? Όχι. Στην ουσία πέφτουμε στην παγίδα ακριβώς της Τουρκίας. Που η Τουρκία έλεγε πάντοτε. Υποστηρίζετε ότι πρέπει να γίνει ένα κοινό δημοψήφισμα? Το δημοψήφισμα ουσιαστικά πρέπει να είναι κοινό. Με μόνο μία κάλπη? Με μία κάλπη, βέβαια. Να μην γίνουν ξεχωριστά Τουρκοκύπροι, ξεχωριστά Ελληνοκύπροι, όπως έγινε το 2004. Δεν έχει καμία σημασία αν οι Τουρκοκύπροι θα ψηφίσουν ξεχωριστά ή θα ψηφίσουν στην μία κάλπη. Σημασία είναι ότι δεν πρέπει να ψηφίσουν οι έπικοι. Η έπικη δεν νομιμοποιείται με βάση διεθνείς συνθήκες να αποτελούν τμήμα του Κυπριακού λαού. Δεν έχουν κανένα δικαίωμα να συμμετέχουν σε διαδικασίες και αποφάσεις που αφορούν το μέλλον της Κύπρου και του Κυπριακού λαού. Είναι παράνομη
είναι αποτέλεσμα έγκλημα πολέμου και δεν νομιμοποιείται παρουσία τους ούτε των πρώτων επίκων, ούτε όλων των μεταγενέστερων. Νομίζω δεν διαφωνεί κανένας με αυτή τη θέση. Το δεν διαφωνεί είναι ένα ζήτημα, το να την αποδέχουμε όμως και να την αφήνουμε να εφαρμοστεί στην πράξη είναι άλλο ζήτημα. Είναι πάρα πολλά τα κεφάλαια, δυστυχώς έχουμε ξεπεράσει τον χρόνο. Κάποια στιγμή στο άμεσο μέλλον, πολύ σύντομα, θα ήθελα να σας ξεκαλέσουμε να έρθετε εδώ στην εκπομπή για να συζητήσουμε, αν θέλετε, και τις άλλες πτυχές των θέσεων της ΕΔΕΚ εκτός από το Κυπριακό. Πάντα στη διάθεση. Υπάρχει οικονομία, δούλε, υπάρχουν βεβαίως πάρα πολλά τα οποία θα ήθελα να. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Και όντως είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό, γιατί δεν πρέπει να παραμείνουμε μονοδιάστατοι στο θέμα του Κυπριακού. Αλλά πρέπει να επεκταθούμε σε όλους τους βασικούς τομείς. Ειδικά από τη στιγμή που και η οικονομία είναι άμεσα συνδεδεμένη με τη λύση του Κυπριακού, αλλά κατ' επέκταση και η κοινωνική πολιτική είναι άμεσα συνδεδεμένη ειδικά με την οικονομία. Ειδικά τώρα που ο κόσμος ο πολίτης υποφέρει. Ακριβώς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ. Καληνύχτα. Konuğumuzu uğurlarken son bandımızla Bizemiz programına devam ediyoruz değerli izleyiciler. Ve sizlerle Büyük Ana Mehmet Çoban'ın dükkanına gidiyoruz. Evet sevgili Mehmet, deriden birbirinden güzel tütün cüzdanları ve çantalar yapıyor. Lefkoşalıyım. Göçmeköy'e doğdum, büyüdüm. Lefkoşa'da eğitim aldım. Ortaokulda, liseyde, üniversitede. Kaçamadık şehirden. Uzaklara gidemedik pek. Severim burada olmayı, burada yaşamayı. O yüzden galiba çok da çekici gelmedi yurt dışına eğitim almak. Ve askerim çocukken müziğe başladım, müzikle başladım. Bayağı taraflarına aldı götürdü hayatım benim müzik. Halk dansına ilgilenelim, barlarda çıkardık, sokaklarda müzik yaptık. Birçok oluşumumuz var, öyle onlarla başladık. Deri işine de rastgele kendime bir tane tütün cüzdanı yapayım dedim. Eski bir ceketim vardı. Deri ceket bozulduydu, deforme oluyordu. Ondan kendime bir tütün cüzdanı yaptım. Tütün çantası. Gören arkadaşlar işte onlar da istedi. Dedim ya boş zamanlar üniversitedeyim daha. Değerlendirmiş olurum hem onlara yapayım. Ona yapayım, buna yapayım derken gelişti bayağı gitti. Store'lara vermeye başladım filan derken bu dükkana sahip olduk. Öyle güzel oldu. Geliştirmeye çalışıyorum işte her gün biraz daha günlüğüm. Peki deri ceketim vardı, kestim yaptım diyorsun. Şimdi herkes bir deri ceketi kesip bir cüzdan yapamaz ama. İlla ki. Yani biraz da kabiliyet söz konusu. Yani çocukluktan beri sürekli ellerimden bir şey yaparım. İşte tahtada uyudum, işte müzik ellerimle uğraşırım. Bir meslek resim yaptım falan filan. Yani çok sanatçı ruhlu bir adam değilim belki. Yani o öyle atletmek istemiyorum olayı ama. Ellerimi kullanmak çok hoşuma gidiyor. Yani el göz koordinasyonum çok iyidir dediler. Hocalarım da söylerdi. Çevreden insanlar, arkadaşlar, abilerim, ablalarım, annem, babam filan da destekçi oldu. Dediğim gibi yani öyle herkes aman bir deri ceketim var da keseyim, bir dikiş atayım filan. Belki aklına gelmez insanlar ama şeyden ötürü yani bir şeyler yapmak istersem yaparım. Mentalitesine yaşadım hep. Yani bir şeyin bozulduğunda ilk bakarım yani ben yapabilir miyim? Ki genelde de kendim yapmışım. Arabam bile bozuldu. Kendim tamir çalıştım filan. Meraklıyım diye öyle başladı. Değerlendirmek de hoşuma gidiyor. Recycling. Dünyaya çok zarar verdik. Ben olsun biraz kurtarmaya çalışırım işte. Ne kadar kurtarsam karımıza diyerekten değerlendirdim ceketçiğimi. Dikiş makinem var içeride, çekeceğiz onu da. Evet. O da böyle aileden kalma yadigar bir şey. Hep öyle olur. Bu aslında bunu yeni edindim. Ne için edindim? Onun hikayesini anlayayım. Nenemden kalma bir makine vardı ilk. Ondan başladım dikiş dikme. O ayaklılardan herkesin evinde illa ki vardır bir tane. Yani birinde yoksa komşusunda alır. Herkes görmüştür o makine. Ayaklı makine derler ona. Ayakla çalışır. Ondan vardı elimde. Makine motor olaktık. Biz ona motor bulduk derden. Çinliler ona da el atmış. Motoru var. İşte ayaktan değil de pedaldan yürüdürdüm falan. Çok sağlam makine dolu. Plastik bilezikliydim onu hatırlarım. Ondan başladıydım bu işe. Bu dükkana da ilk onu getirdiydim. Böyle gözdür, negatif enerjidir falan bu olaylara çok önem göstermeye çalıştım hayatımda. Biraz sosyal göz önünde olan bir insan olduğumdan ötürü de yani yaralarını gördüm hep gözün hasetin
Tutar negatif yani. Enerjini, evet, tutar beni. Her gören, o ne eski makine, ne güzel makine. Alemdadaki o ne eski makine, ne eski makine. Diye diye başladılar. Teklesin bizim makine. Her gün bir şey bozulmaya başladı. Dedim, bu yani bu tamam, evet, işimiz güzel. Ama yani bu sonuçta bir annenemden kalan bir hatıra. Böyle burası harcamayayım aslında ben bunu. Evime böyle dekor olsun. Onu eve götürdüm. Başka bir makine edindim. Öyle. Yani yeni teknolojiye ayak uydurmak zorunda aslında, kaldım. Gözden ötürü. Evet, gözden ötürü başladık ama çok da yeni sayılmaz kullandığım makine. İlk kullandığım makine kadar eski bir makine değil ama 20-30 senesi bunun da var. Öyle eski o vintage şeyler hoşuma gider. Çantalar yapıyorsun, takılar evet, da var. Evet. Esas yani bu bilinen kısmı, yani insanların bildiği kısmı tütüncülükle yönelmiş olduk. Onlarla ilgileniyor daha çok insanlar. Şey yaptık, bir slogan ürettim. Dedim siz hayal edin, biz üretelim. İnsanlar gelip bir şeyler söyle. Ve yani kimseye daha sipariş vermemeye çalışırım. Yani alayım işte şu gün gel al falan. Gene de insanların gözünün önünde bir şeyler yapmaya çalışırım. Şu o süreci de yaşasınlar. İşte ben söyledim, ben anlattım, ben seçtim rengini, dikişleri böyle olsun, dikişleri bu renk olsun, ne bileyim, şurası şöyle özel olsun. Özel üretim. Evet, o konsept çalışırız. Bir de custom made olur şeyler, ürünler diye. İnsanların o yüzündeki gülücük hoşuma gider açıkçası. Yani o ben yaptım, aslında benim dediğim gibi oldu. Onlar dikemedi belki ama onların dediği gibi ben yaptım. Ya kendileri yapmış gibi sevinirler. Hoşuma da gidiyor. O oradan başladı. Ve birkaç arkadaş rica etti işte para cüzdan yapmaz mı? Ben tütün içmem, sana destek olmak isterim. Derken işte para cüzdan yapmaya başladık. Çantalar geldi. Deri işi yapan biri yok sanırım. Yani var birkaç kişi ama bizim kadar aşmadılar olayı. Ayakkabıcı var. Kemerci falan var. Arkada da var. Bir amcamız. Bir de fabrika var işte. Adını unuttum. Neyse reklamada girmemiş olalım. Ama yani konsept çalışan bir yer yok. Sadece biz şimdi. Peki büyük ana gelişim nasıl oldu? Biraz spontane oldu o da. Çocukluğumdan beri hep isterdim burada bir dükkanım olsun. Bu atmosferi yaşamak. Yani o zaman bu işi yapmazdım ama hep demişim de. Bir gün burada bir dükkanım olsun. Ne yapmam emin değilim ne yapacağım ama bir gün isterdim bir dükkanım olsun. Dervişleri arkadaşım var. Arşın nasıl? Dansçıdır o da. Stüdyo 21 diye bir dans okulu var. Bir bina aradı işte, dernekleştirme kadar şey, stüdyo 21'i. Ve vakıflarla işte görüştü, arkadaşları falan varmış orada. Vakıflar ihaleye çıkar emlak işlerinde. Rastgele buldu o da, çünkü emlak listesi çıkar. İşte evler, dükkanlar, Lefkoşa'da girme de Mansa'da birçok şeyleri var. Emlakları var şeyin, vakıflar şubesinin. Rastgele işte o araştırma esnasında buldu ki boş dükkan var. Bize son gün, yani ihalenin son günü yetiştirip atabildik şey, teklifimizi. Ve şanstan bize kaldı. Müziğini zaman zaman burada böyle tıngırdatıyor musun gitarı? Evet, evet. Otururken. Burada sağ olsun çok müzisyen arkadaşım var. Ziyarete de geldi benim. Kahveye geldi. Bilirsiniz kahve çok önemli bir kültür oldu artık bizim memlekette. Her gelene kahve soruldu. Arkadaşlar sağ olsun yalnız bırakmazlar bizi. Çok müzisyen arkadaşım beni. Cumartesi öyle bir akiz toplanırız. Yine spontane geçiyor orada ama konserler verir burada öyle küçük çaplı turistler eğlenir falan sevinirler böyle bir şey duymak. Şu atmosfer çok güzel içeride bir de müzik olunca buralara da dikkatini çeker insanların. Çok çaldık çalmaya da devam edecek. One love, one heart, let's get together now, feel alright. Evet sevgili Mehmet'in ortamı gerçekten zaten mekan çok güzel ancak sevgili Mehmet'in dükkanı da çok keyifli bir yer. Büyükhan'da ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Belki sizin de küçük bir cüzdana ihtiyacınız olabilir. Evet değerli izleyiciler yeniden bizimle buluşmak üzere. İyi akşamlar sevgiyle kalın Kıbrıs'ta kalın.